Φανταστείτε τον ήχο του πόνου τυλιγμένο σε στοιχειωμένες μελωδίες να αντυχεί στους δρόμους της Αθήνας. Αυτή είναι η ουσία του ρεμπέτικου, γεννημένο στο χάος μιας χώρας που σπαράχτηκε από πόλεμο και διχόνοια. Στα μέσα του 19ου αιώνα, οι φυλακές της Ελλάδας αντιχούσαν με τις κραυγές των καταπιεσμένων, δίνοντας ζωή σε τραγούδια της φυλακής που υπονοούσαν ένα βαθύτερο συναισθηματικό πηγάδι. Προχωρώντας το 1880, η πόλη είναι μια εμπόλεμη ζώνη μουσικών στυλ. Από τη μία πλευρά έχετε τους εραστές των Ιταλικών όπερων, ενώ από την άλλη οι ανερχόμενοι αστέρες του καφέ Αμάν φέρνουν μεσανατολίτικες επιρροές στο μείγμα. Μπορείτε να ακούσετε τη σύγκρουση. Καθώς ο χρόνος προχωρά, τα καταστροφικά γεγονότα στη Μικρά Ασία διαμορφώνουν περαιτέρω την αφήγηση. Πρόσφυγες πλημμυρίζουν την Αθήνα, ο καθένας κουβαλώντας μια βαλίτσα με αναμνήσεις και καημούς. Οι ιστορίες τους λιώνουν σε στίχους που μιλούν για χαμένα σπίτια και ανεκπλήρωτα όνειρα. Αυτά δεν είναι απλά τραγούδια, είναι ύμνοι επιβίωσης. Η δεκαετία του 1930 μας συστήνει στον ήχο του μπουζουκιού και την ομή, αφιλτράριστη ουσία της ζωής αποσταγμένη σε μουσική. Αλλά καθώς η τεχνολογία παίρνει τα ηνία και η εποχή της δισκογραφίας ξημερώνει, θα επιβιώσει αυτό το εξαιρετικό είδος από την αναπόφευκτη παρακμή του. Κρατηθείτε γερά, γιατί το ταξίδι του ρεμπέτικου δεν είναι απλά μια ιστορία για τη μουσική, είναι μια μαρτυρία αντοχής. Πώς θα εξελιχθεί αυτό το μελαγχολικό ταξίδι? Θα μπορούσαν οι αποϊχοί του, κάποτε θαμμένοι, να αναδυθούν ξανά και να επαναπροσδιορίσουν τους ήχους μιας νέας γενιάς. Μείνετε συντονισμένοι.